Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Είναι 9 του μήνα, Κυριακή, και η Εκκλησία γιορτάζει τους εξής Αγίους. Μνήμη του Αγίου Αποστόλου Ματθία. Βγήκε καθώς κρεμάστηκε στον βρόχο Ιούδας, χορός μαθητών, και μπήκε ως κρεμάστηκε στο ξύλο ο Ματθίας, βασιλεία του Θεού. Ματθίας ο Ισόθεος υψώθη ενάτη στο ξύλο επάνω του σταυρού. Ο Απόστολος Ματθίας είναι αυτός που είπε ο Πέτρος ότι πρέπει στη θέση αυτού που διακόμισε με τον τρόπο του το μυστήριο της ενσαρκώσεως και της σταυρώσεως της Αναστάσεως και ο οποίος έκανε απεδνοημένο διάβημα, είπε ο Πέτρος, με πολύ αγάπη μίλησε για τον Ιούδα, πρέπει αδερφοί να μαζευτούμε και να βγάλουμε στη θέση του έναν Απόστολο που θα πάρει τη θέση του Ιούδα. Και τότε η Εκκλησία, 120 άνθρωποι μαζί με την κυρία Θεοτόκο, συνήχθησαν και είπε ο Απόστολος Πέτρος ότι θα διαλέξουμε, λέει, άνθρωπο και ο λαός που θα ψηφίσει για αυτόν τον άνθρωπο θα είναι όσοι από την αρχή απεδέχθησαν το κήρυγμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και έμειναν μαζί μας. Από την αρχή κιόλας. Δηλαδή και άλλοι άνθρωποι όσοι προσθεθήκανε, αλλά και από την αρχή. Έτσι λοιπόν μαζεύτηκαν 120 άνθρωποι. Η Εκκλησία λοιπόν με την ψήφο όλων εψήφισε και έβγαλε 2, 60 και 60 πήγαν οι ψήφοι. Δηλαδή έβγαλε 2 ανθρώπους, τους οποίους προσέφερε στους Αποστόλους και είπε να αυτοί οι 2 είναι, διαλέξτε εσείς ποιον από τον 2 θέλετε. Καθώς οι Απόστολοι, ας πούμε, είχαν σαν αρχιερατικό αξίωμα και οι Απόστολοι αυτό το αξίωμα που είχαν δεν το χρησιμοποιήσανε, αλλά τι κάνανε, βάλανε κλήρο και αυτός που βγήκε από τον κλήρο, αυτόν οι Απόστολοι τον χειροτονήσανε και τον απεδέχθησαν ως τον Ματθία, τον 12ο Απόστολο. Και πάρα πολύ ωραία λέει εδώ τον τρόπο, λέει ότι με βρόγχο ο Ιούδας κρεμάστηκε στο ξύλο, σε ξύλο κρεμάστηκε ο Ιούδας και αφού κρεμάστηκε στο ξύλο ο Ιούδας και βγήκε από μόνος του από το χορό των μαθητών, δεν τον έφερε ο Χριστός, τότε μπήκε, αφού κρεμάστηκε στο ξύλο στην Βασιλεία του Θεού, μπήκε ο Ματθίας, γιατί ο Ματθίας σταυρώθηκε, άρα σαν να πήρε το μαρτύριο που θα έπρεπε να είχε ο Ιούδας για τον Χριστό, καταλάβατε, το πήρε ο Ματθίας και ο Ματθίας σταυρώθηκε. Και λέει λοιπόν ότι με ξύλο πέθανε ο Ιούδας και με ξύλο μπήκε στον παράδεισο ο Ματθίας. Άρα δεν σου φταίει το ξύλο, σου φταίει το μυαλό σου. Εδώ είναι μια ευκαιρία να πούμε για τον τρόπο με τον οποίο αυτή η πρώτη Εκκλησία συστήνει στις εκκλησίες να διαλέγουν τους επισκόπους τους. Πρώτον λέει να ψηφίσουν όλοι όσοι ήσανε από την αρχή σε εμάς. Υπήρχαν και άλλοι οι οποίοι αγαπούσαν τον Χριστό, πηγαίναν, ερχόντουσαν, αλλά δεν ήσανε κοντά, δεν απεδέχονται τα πάντα. Αυτές οι ψυχούλες που μείνανε ήταν 120. Δεν είχε έρθει ακόμα το Άγιο Πνεύμα, να ξέρετε. Άρα η Εκκλησία θα όφιλε, ειδικά σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, όπου η πολιτεία επεμβαίνει διαρκώς στα πράγματα της Εκκλησίας, να είναι τεθωρακισμένη με μία απόφαση λαού για τον επίσκοπο μιας περιοχής. Και δεν είναι απόψεις δικές μου, είναι ενός Ματζουνέα, νομίζω, Πινακούλα, ενός πατρός Πινακούλα, αξιολογωτά του ανθρώπου, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο «Ψήφο κλήρου και λαού». Και ο πατήρ Αυγουστίνος ο Καντιώτης το ζήταγε αυτό. Αλλά και πάρα πολλοί άνθρωποι που με ρωτάνε πώς πάτερ μπορεί να αλλάξει αυτή η κατάσταση, να μην υποδέχονται οι αρχιερείς τους πολιτικούς, να μην καταλύουν την νηστεία που ευλόγησαν κρέας, την παραμονή των φώτων. Έτσι λένε, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, δεν το έχω λέξει αυτό. Αλλά είναι γραπτό και δεν το έχει αμφισβητήσει κανείς. Λοιπόν, ή να μην τους υποδέχονται και να λένε ότι ήρθαν οι άγγελοι της Αναστάσεως κτλ. Ο άγγελος Αναστάσεως μπορεί να είναι ένας παλπλός καλογεράκος που να έρθει εκεί πέρα, να σηκώσει τα χέρια του στον ουρανό
Και ο λιγνίτης όλος, αντί να πάει στο διπλανό μέρος που πηγαινορχόσαστε όλοι, ξέρετε ποιο λέω, ο λιγνίτης να μείνει στον τόπο σας και ένας Άγιος άνθρωπος του Θεού μπορεί να σηκώσει τα χέρια του και να σας κάνει μεγαλύτερο καλό από ό,τι θα σας κάνανε αυτοί οι υπουργοί. Δεν είναι αυτοί οι άγγελοι της Αναστάσεως, πατέρες. Άγγελος της Αναστάσεως μήπως είναι και η κυρία Δόμνα? Δεν το ξέρω αυτό, μας το πείτε πιο καλά. Άγγελος της Αναστάσεως είναι τόσοι και τόσοι που ήσαν ανακαιτεμένοι στο ΟΠΕΚΕΠΕ, αυτή είναι η άγγελη της Αναστάσεως. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, επειδή έμαθα ότι αυτός ο επίσκοπος είναι λίγο ασθενής και όταν κάποιος είναι ασθενής τον προσευχόμεθα και να προσεύχεστε για τον επίσκοπο να συνέλθει, πιστεύω να έχει συνέλθει, και θέλω να χαρώ και για τον επίσκοπο που εγχειρίστηκε. Εγώ είμαι γιατρός και γνωρίζω και το είδος εγχειρήσεως και την πρώτη θεραπεία και τη δεύτερη αποθεραπεία, και επίσης να συγχαρώ και την Ιερά Μονή της Δαμάστας που συμπαραστάθηκε, η γιατρίνα εκεί η ηγουμένη, συμπαραστάθηκε στον επίσκοπο αυτός που είναι στην Ευθυότιδα, δηλαδή εκεί στη Λαμία, και επίσης και για τον αγάπη που έχει και κατάφερε να πάρει από το Ίδρυμα της Αθανασίας της Παλαιάς του Εγάλου και έχει τις κατασκηνώσεις και ας πούμε έχει και αυτό το επισκοπείο που βρίσκεται εκεί στην περιοχή, και τον βλέπω τον επίσκοπο και είναι χαριτωμένος και καλός και λειτουργάει. Χαίρομαι πάρα πολύ που αποκαταστάθηκε η υγεία του Φθιώτιδος, του Αγίου Φθιώτιδος του Σιμεών. Έτσι λοιπόν θα μπορούσαμε να εκλέγουμε τους επισκόπους και θα πει κάποιος, καλά, με τους εκλογικούς καταλόγους αυτών των λεγόμενων βαπτισμένων θα εκλέγουμε. Ο πατήρ Πινακούλας διάβασε, έκανε ένα σκεπτικό και είπε όχι, θα πρέπει να κάνουμε ένα εκλεκτορικό σώμα, και νομίζω ότι χρειάζεται στην Εκκλησία να έχει ένα εκλεκτορικό σώμα. Ποιοι είναι αυτοί? Στο εκλεκτορικό σώμα θα είναι οι επίτροποι που έχουν κριθεί από τον επίσκοπο να είναι επίτροποι των ναών, πρώτον. Δεύτερον, θα είναι οι ιερείς όλοι, διότι οι ιερείς ξέρουν ποιος αρχιμανδρίτης τους φέρθηκε καλά, ποιος και τα λοιπά, όλα αυτά, να έχουν δικαίωμα οι ιερείς να αποφασίζουν τον επίσκοπο που θα έχουν. Μετά οι παπαδιές, οι καημένες παπαδιές, όταν ένας επίσκοπος κυνηγάει τον παπά για κάποιο λόγο, μπορεί να έχει και δίκιο με τις πότες. Λοιπόν, η παπαδιά όμως μπορεί να ορθώσει το ανάστημά της και να πει συγγνώμη, συγγνώμη, τα πράγματα είναι έτσι, και έτσι δεν είναι αλλιώς. Άρα η παπαδιά είναι, και να ξέρουν οι άγαμοι, οι κληρικοί, ότι εμάς οι παπαδιές μας κρατάνε. Όταν εγώ γυρίζω και έρχομαι να φωνάξω και να με βριάσω, η παπαδιά μου λέει: παπά, δεν πειράζει. Αλλά και η παπαδιά μας τεκνώνει. Όταν ένα βράδυ της λέω: παπαδιά, δεν μπορώ, θέλω να φάω λίγο τυρί, βάλε μου λίγο τυρί να φάω. Μου λέει: είσαι παπάς και δεν θα φας τυρί. Τα ξέρετε αυτά. Ενώ εσείς μπορεί να τρώτε. Δεν έχετε κάποιον να σας πει: μην το κάνετε, εκτός αν είστε στο μοναστήρι. Στο μοναστήρι δεν πρέπει κανέναν άγαμο. Όλοι οι άγαμοι, οι περισσότεροι που γίνονται δεσποτάδες, γυρίζουν εκεί γύρω στον κόσμο. Αυτά δεν ήταν ποτέ. Αυτά έγιναν μετά το 40. Ο Παπαδιαμάντης έχει ολόκληρο κομμάτι για αυτούς, για κάποιον ιερομόναχο που ήταν στον κόσμο. Εν πάση περιπτώσει, να συνεχίσουμε. Αυτά ο λαός τα ψιθυρίζει στα καφενεία κάθε μέρα. Δεν καταλάβατε. Λέει πώς τίποτα δεν αλλάζει. Άμα πάμε έτσι δεν θα αλλάξει τίποτα. Θα υπάρχει ένα πράγμα το οποίο θα είναι ένα πράγμα που θα φυλάει το τσόφλι και μέσα η ουσία σιγά σιγά θα έχει αποχωρήσει. Βέβαια η χάρη του Αγίου Πνεύματος εκεί που το περιμένεις βγάζει ανθρώπους κλπ. Βγάζει ανθρώπους που είναι του Θεού. Θα κάνουμε ένα εξωτερικό σώμα. Ποιο είναι το εξωτερικό σώμα? Είπαμε, θα είναι οι παπαδιές, θα είναι οι παπάδες, θα είναι οι επίτροποι. Και πάμε κάτι σε ένα πολύ μεγάλο εξωτερικό σώμα. Ποιοι είναι αυτοί? Με συγχωρείτε, για να γίνουν οι κατασκηνώσεις, ας πούμε στη Μητρόπολη Νικαίας, που συγχαίρω τον Νικαίας για την ωραιότατη κατασκήνωση που έχει φτιάξει, αλλά για να γίνει η κατασκήνωση και του Αγίου Ναυπλίου, που τον συγχαίρω και αυτόν που κατάφερε αυτό το όνειρο να το κάνει, και όλοι οι αρχιερείς που έχουν κατασκηνώσεις και όλες οι κατασκηνώσεις που μπορεί να μην είναι των αρχιερέων, αλλά που είναι υπό την Εκκλησία κτλ. Όλα αυτά χρειάζονται άνθρωποι να τα κάνουν. Ποιος τα κάνει? Μπορεί ο δεσπότης μόνος του να μαγειρεύει, να σφουγγαρίζει, να καθαρίζει, μπορεί. Δεν χρειάζονται συνεργάτες. Αυτοί οι συνεργάτες είναι από το λαό. Αυτός ο λαός είναι μόνο για να σας κάνει τις δουλειές σας. Δεν είναι ο λαός να προτεθεί και αυτός ο λαός στη γνώμη του. Άρα θα έχουμε καταγραφεί πάνω από 1.000 με 1.500 ανθρώπους, οι οποίοι σε όλες τις ενορίες βοηθάνε σε διάφορα έργα της ευπίας της Εκκλησίας και οι οποίοι μπορεί να έχουν γνώμη. Αυτό θα είναι το εκλεκτορικό σώμα για τους αρχιερείς σε μια περιοχή. Αυτοί δεν θα εκλέγουν τους αρχιερείς. Γιατί το είδατε ότι τι τους είπανε? Δώστε μας έναν να το χειροτονήσουμε. Παρόλο που τους δώσανε το δικαίωμα,
να τους εκλέξουν, δεν το εκλέξαν αυτοί. Εκλέξανε, αλλά δεν το είπανε αυτοί θα είναι, όχι, τι κάνανε. Φέρανε τις ψήφους ίσα ίσα και μετά τους πήγανε και τους δύο στους επισκόπους, ας πούμε, στον Πέτρο και στους Αποστόλους. Και είπαν, ορίστε, εμείς αυτούς τους δύο έχουμε. Και τώρα είναι η δουλειά του Πέτρου να διαλέξει. Και μπορούσε να πει ο Πέτρος, ο Μαλθίας είναι πιο πολύ από εδώ μας, είναι πιο παλιός, είναι έτσι, τα πρωτεία της χειροτονίας και τούτα και τίλα και τα άλλα και τα άλλα. Δεν είπε αυτό, όχι, δεν είπε αυτό. Τι είπε, κλείρο. Δηλαδή αποποιήθηκε και το δικαίωμά του ώστε να μην θεωρηθεί ότι το Πνεύμα του Άγιο δεν έχει δουλειά σε αυτή την υπόθεση. Το αποποιήθηκε. Εδώ ξέρετε πώς γίνονται όλα. Τώρα, επειδή έτυχε σήμερα, όχι έτυχε, δεν υπάρχει τύχη, σήμερα διαβάζουμε αυτό, γι' αυτό σας τα είπα αυτά. Νομίζω, εγώ είμαι θειασότης αυτής της απόψεως, τον οποίο διάβασα από τον. Είναι νομικός, πατεράγιος Πινακούλας, έχουμε και το ίδιο όνομα νομίζω. Λοιπόν, και αυτό είναι περίπου το σκεπτικό του, και είμαι θειασότης αυτού του πράγματος. Και παλαιότερα και ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, όταν δεν είχε γίνει Αρχιεπίσκοπος και κουβεντιάζαμε, γιατί είμαι και εγώ μεταξύ αυτών των λαϊκών που κουβεντιάζουν πρώτος, ήταν και αυτός θειασότης. Όταν έγινε όμως, είδε ότι αυτά μάλλον δεν μπορούν να γίνουν ακόμα στην Ελλάδα. Ελπίζω να έρθει μια εποχή όπου τόσο πολύ να ταλαιπωρήσει το κράτος στην Εκκλησία, ώστε για να σωθεί η Εκκλησία και να υπάρξει, θα πρέπει να λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο. Γιατί θα έρθουν και άλλες εποχές πιο δύσκολες. Δεν θα είναι. Αφού τα πάρουν όλα, όπως τα συζητάτε, αφού τα πάρουν όλα, θα μείνετε μόνο με τους στίχους. Και με τα κουτιά. Μα τα κουτιά για να γεμίσουν πρέπει να έρχεται κόσμος. Για να έρχεται κόσμος, πού είσαστε, σε ποιον στελενόσαστε, σε εσάς? Καθόλου. Στερεωνόσαστε στον παπά Θεμιστοκλή που είναι εκεί πέρα, στον άλλον, στους παπάδες που είναι συνεπείς στο έργο τους. Εκεί. Αυτοί μαζεύουν τον κόσμο στην Εκκλησία. Και στους Αγίους της Εκκλησίας, οι οποίοι αφού τους αγιάσετε με τα βάσανα που παθαίνουν, τους κάνετε Αγίους μετά, διότι όλους τους Αγίους που αγιάσατε, όλους τους Αγίους, μην πει κανείς τίποτα, έχω να σας πω πώς τους φερθήκανε πάρα πολλοί επίσκοποι στους Αγίους αυτούς που αγιάσατε. Λοιπόν, και αφού τους αγιάσετε, μετά τους κάνετε Αγίους, τους φτιάχνετε λάρνα και τους βάζετε μέσα σε χρυσά, σε ασημένια και βάζετε και ένα κουτάκι δίπλα. Και αυτά τα λείψανα που πάνε και έρχονται, πάνε εικόνες και έρχονται. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Αν δεν είχαν κουτί. Αν δεν είχαν κουτί ήταν πολύ ωραία. Επειδή έχουν κουτί δίπλα, κάτι συμβαίνει. Αν δεν είχαν κουτί, να φέρετε όλα τα λείψανα της Οικουμένης και των Αγίων όλων. Εγώ, ό,τι λείψανο υπάρχει στην Εκκλησία και μου το ασπάζουμε ως αληθινό και γνήσιο. Ναι, αλλά το κουτί με αρχίζει και με στεναχωρεί. Και καλά ένα κουτί εκεί, ένα κουτί εκεί, ένα κουτί εκεί, ένα κουτί εκεί, ένα κουτί. Κουτί, καταντήσαμε σαν και αυτή τη διαφήμιση με την μπύρα. Την μπύρα. Κουτί. Μας κοροϊδεύει το σύμπαν. Και σας πείραζε και τα άλλα ο Τίμιος Σταυρός που ήταν εκεί στη Σπηλιά, εκεί στο Αγίους Ισιδώρους, και τον Παπαδημήτρη τον Κακομοίρη τον εφάγατε. Γιατί? Εγώ δεν συμφωνούσα με αυτά που έκανε ο Παπαδημήτρης σε μερικά θέματα, το εξαιρετικά στα ιατρικά. Αλλά όμως δεν έκανε κάτι διαφορετικό από εκείνο που γίνεται σήμερα κάθε μέρα. Λοιπόν, αυτά έτσι. Έτσι παρόλο που είναι τις Παναγίες, τώρα όσο προχωράμε σιγά θα έρχονται και άλλα τέτοια. Και υπάρχει ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο σας το προετοιμάζω από τώρα και θα λέγεται διάλογος του Μαξίμου με τη Θεοτόκο. Θα δείτε το Μαξίμου πώς συζητάει η Θεοτόκος με το Μαξίμου. Να δείτε τι ωραία, έχω βρει κείμενο αρχαίο, των πατέρων κείμενο. Μαξίμου, διάλογος με τη Θεοτόκο. Και μια τι λέει για τον Άρχοντα, για την Εκκλησία, για τους δεσποτάδες, για τα αυτοκίνητα των δεσποτάδων, για ό,τι θέλετε λέει. Από εδώ και παρόλο που. Αλλά επειδή είναι της Θεοτόκου ο διάλογος, λέω μια χαρά είναι τώρα που θα προχωράμε προς τη γιορτή της Παναγίας, θα το βάλουμε. Επίσης θέλω να σας πω κάτι. Χριστιανοί μου, εμένα με αξίωσε ο Θεός να μου δώσει ο Θεός δύο παιδιά. Το δεύτερο μου παιδί τώρα είναι στην Ιεραποστολή. Είναι 19 χρονών και πήγε στην Ιεραποστολή. Για μένα μεγαλύτερη τιμή δεν υπάρχει από αυτή. Με αξίωσε ο Θεός. Γιατί εγώ έκανα αυτό που μπορούσα, αλλά δεν μπορούμε τα παιδιά μας να τα πείσουμε ότι αυτό είναι έργο του Θεού μεγάλο. Εγώ δεν έκανα τίποτα στα παιδιά. Μόνο βλέπανε πως ζω. Και εγώ και η πρεσβυτέρα μου. Και ότι όλα ήταν μια θυσία.
Είδε πώς φιλοξένησα τον Τυχικό. Είδε πώς φιλοξένησα τον πατέρα Αντώνιο. Είδα πώς φιλοξένησα καρκινοπαθούς στο σπίτι μας και βρώμαγε το σπίτι μας τα σκατά αυτών που έχουν καρκίνο και οι άνθρωποι ήταν άρρωστοι και καθαρίζαμε εμείς. Το παιδί έζησε μέσα σε αυτή και είδε το παιδάκι. Και είπε κι εγώ θα πάω πατέρα, θέλω να πάω κι εγώ εκεί. Και τώρα είναι εκεί. Δεν είναι ντροπή. Του έδωσα εγώ όσα μπορούσα. Δεν σας ζήτησα τίποτα. Τώρα όμως που πήγε πάνε σήμερα να βαφτίσουν 50 παιδιά. Το πρώτο όνομα που θα βάλουν είναι Τυχικός. Για τον Τυχικό. Ποιος θα βαφτίσει θα σας βαφτίσουν εσάς τους αρχιερείς ονόματα καλά. Έλα σιγά. Τον Τυχικό θα βάλει πρώτο. Τον Τυχικό. Και του λέω μωρέ βαφτίστε και κανένα Παπαβαγγέλη έτσι εκεί πέρα. Βάλτε και εμένα ένα Ευάγγελο στον καημένο. Βάλτε μου και εμένα ένα ονοματάκι να έχω. Παρόλο που έχω παιδί Ευάγγελο. Λοιπόν, χριστιανοί μου σας παρακαλώ, ξέρετε ότι κάτω από αυτό υπάρχουν λογαριασμοί να δώσετε ό,τι μπορείτε, όσο το 15 Αύγουστο, κανείς λεπρός, κανείς φτωχός, θα σας βάλουμε και μερικά βιντεάκια θα δείτε, λοιπόν κανείς λεπρός, κανείς φτωχός να μην έχει το ρύζι του, το ρύζι μια σακούλα ρύζι μοιράζουμε, να φάει το ρύζι του, να δοξάσει την Παναγία, που εμείς θα φάμε τα κρέατα της οικουμένης, να δοξάσει την Παναγία. Και θα σας ξαναλέω όσες κάνουμε εκπομπές μέχρι της Παναγίας, θα σας λέω τέτοια ωραία. Περιμένουμε στη σειρά για γάλα. Είστε ο δούλος του Θεού Τυχικός, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τυχικός, Τυχικός. Ο Πάρης εδώ, ο γιος του Παπαβαγγέλη, που βαφτίζει τόσα παιδιά, θα βγάλουμε ένα όνομα και τον Παπαβαγγέλη. Βαπτίζεται ο δούλος του Θεού Ευάγγελος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τι χάρη να πάρεις, Μετά, μνήμη των Αγίων 10 Μαρτύρων, το δια την Αγία εικόνα του Σωτήρου Σιμών Ιησού Χριστού του Θεού, εν τη χαλκή πύλη Αθλησάντων, Ιουλιανού, Μαρκιανού, Ιωάννου, Ιακώβου, Αλεξίου, Δημητρίου, Φωτίου, Πέτρου, Λεοντίου και Μαρίας της Πατρικίας και εις τους 9 μάρτυρας. Λοιπόν, τι είναι αυτοί οι 9 μάρτυρες, ακούστε. Ένας βασιλιάς, ο Ίσαυρος νομίζω, ξυπνάει ένα πρωί και λέει θα γκρεμίσουμε τις εικόνες. Και το πρώτο πράγμα που είναι, υπήρχε μια μεγάλη εικόνα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στην είσοδο της Χαλκής Πύλης και της Παναγίας. 2 εικόνες είχαν. Λοιπόν, και διατάξανε οι στρατιώτες να πάνε να τις γκρεμίσουν. Να τις γκρεμίσουν τις εικόνες, οι στρατιώτες. Η αστυνομία δηλαδή, που το πρωί, το χθεσινό βράδυ πίστευε στις εικόνες, την άλλη μέρα, επειδή ο Πρωθυπουργός δεν τις πίστευε τις εικόνες, έδωσε διαταγή ο βασιλιάς στον Πρωθυπουργό και ο Πρωθυπουργός έδωσε διαταγή στην αστυνομία που την προηγούμενη μέρα σεβόταν τις εικόνες, να μην σέβεται τις εικόνες, γιατί έτσι αποφάσισε τώρα ο Άρχοντας. Μαξίμου. Θα ακούσετε το διάλογο. Λοιπόν. Και πάνε αυτοί με σκάλες να το μαθαίνει ο λαός, βγαίνουν τώρα ποιες, πατρικίες. Σαν να βγουν ας πούμε οι κυρίες των τιμών. Βγήκανε οι πατρικίες, βγήκανε άντρες, βγήκανε γυναίκες, οι οποίες ορμήξανε όλοι και περικυκλώσαν τους στρατιώτες που περιμένουν θα ήταν εύκολο να ρίξουν τις εικόνες και πάνε να τις ρίξουν και όπως περικυκλώσανε τους στρατιώτες άρχισαν να τους κουνάνε τη σκάλα πέρα εδώ, πάρ' τους στρατιώτες κάτω, σκοτωθήκανε οι καημένοι αστυνομικοί της εποχής εκείνης, σκοτωθήκανε αυτοί. Τότε διατάζει ο βασιλιάς ποιος ήτανε, τους πιάνουν όλους αυτούς και τους σκοτώσανε για τις Αγίες εικόνες. Ποιος φταίει, ποιος έφταιγε. Ποιος έφταιγε, η αστυνομία, όχι. Ποιος έφταιγαν, οι γυναίκες αυτές που τους σκοτώσανε μετά για να τις τιμωρήσουν, ποιος έφταιγε. Ο κακός βασιλιάς με τον πρωθυπουργό. Αυτοί οι δύο διαβόλοι φταίγανε. Οι διαβόλοι φταίγανε αυτοί. Οι οποίοι είπανε, νομίζουν ότι στα της πίσης διατάζουμε. Σε λίγο θα μας διατάξουν να παντρεύουμε σε εκκλησίες άντρα και άντρα και θα υπάρξουν και από εμάς πολλοί που θα το κάνουν, να το ξέρετε αυτό. Έτοιμοι είναι. Και οι ακολουθίες εκεί είναι, στο Σινά έτοιμες. Σας πω εγώ, θα ψάξουν να τις βρουν, θα πούνε αυτά, θα τα κάνουμε έτσι κτλ. Όλα θα γίνουν. Όπως πάει η κατάσταση. Λοιπόν, αυτοί σκοτωθήκανε για τις Αγίες εικόνες του Χριστού και της Παναγίας. Γι' αυτό πάλι πάρα είναι ωραία γιατί βλέπετε σκοτωθήκανε. Και λένε, η Μαρία λέει, δέξε το αίμα μου σωτήρ, από τον τράχυλό μου. Λέει η Μαρία, όπως δέχτηκες το μύρο της Μαρίας, της Μαγδαληνής. Όπως το μύρο
της Μαγδαληνής το δέχτηκες Χριστέ μου, έτσι δέξου και εμένα το μύρο, σαν μύρο το αίμα μου. Την αυτή ημέρα ο Άγιος Αντωνίνος ο Αλεξανδρεύς πηδεί τελειούται. Κι αν από τη στάχτη γέμισε το σώμα του Αντωνίνου, το πνεύμα του παράδοξε ευτύχησε να λάβει. Τη αυτή ημέρα ο Όσιος πατήρ ημών Ψώης ευχόμενος τελειούται. Με προσευχών μαστίγια ο Ψώης στα στερνά του, πλάτες φρικτές νοούμενες δαιμόνων μαστιγόνια. Τη αυτή ημέρα η έβρεση της αχυροποιήτου και σεβασμίας εικόνος των Καμουλιανών συγγραφήσα παρά του εναγής πατρός ημών Γρηγορίου Επισκόπου Νήσης. Πώς να μην είσαι τυχερή μεγάλη Ακυλίνα, αφού την τόση του Χριστού μακροθυμία είδες. Αυτή την εικόνα την είδε η Αγία Ακυλίνα, τη βρήκε και το συνέγραψε ο Άγιος Γρηγόριος Επίσκοπος Νήσης. Και σε αυτόν πρεσβείες ο Θεός να μας ελεήσει. Και πάμε τώρα σε αυτά τα γνωστά που σας διαβάζω από το βιβλίο Αμαρτωλών Σωτηρία. Περί του Ιωάννου του Κουκουζέλη και του θαύματος της Παναγίας. Στην πόλη το Δυράχιο, που λεγόταν Ιουστινιανή παλαιότερα, γεννήθηκε ένα παιδί και έμεινε ορφανό από τον πατέρα. Η μητέρα του ήταν πολύ ευσεβής και φιλόθεος και έδωσε στο παιδί να μάθει τα Ιερά Γράμματα, το οποίο επειδή το παιδί ήταν πολύ καλό στο νου και δέξιο και καλόφωνος. Ήταν καλόφωνο το παιδί. Έτσι λοιπόν το παιδί, τα παιδιά σας να είναι καλόφωνα. Και όχι απλώς καλόφωνα, γιατί η καλόφωνα μπορεί να είναι να τραγουδάς και τραγούδια κοσμικά. Να είναι αγγελόφωνα. Αγγελόφωνα να είναι τα παιδιά σας. Οι φωνίτσες τους να είναι αγγελικές φωνές. Και μέχρι να πάνε 20 να μην βρίζουν, να μην σας διαδοστέλνουν, να μην σας χτυπάνε, να μην απαιτούν. Να θα πάω λέει στη Μύκονο, σκάστα λέει να πάω στη Μύκονο. Χτυπιέται κάτω με τον κόλο, κάτω να πάει στη Μύκονο. Και δεν είναι αγγελόφωνα, είναι διαβολόφωνα αυτό. Και το ξέρετε, το 90% αυτό ζούμε. Μεταξύ μας, εγώ εξομολογώ εκατοντάδες ανθρώπους πια στον δρόμο παντού και 90% το πρόβλημά τους είναι αυτά. Αλλά όταν τους ρωτήσεις, βάλατε ποτέ όρια, κάνουν. Αγγελόφωνο λοιπόν ήταν το παιδί. Τον καιρό εκείνο λοιπόν ζητούσαν ευλαβείς και καλόφωνους ανθρώπους, οι απεσταλμένοι του βασιλιά, και τον βρήκαν αυτόν και τον βάλανε σε ένα σχολείο βασιλικό στην Κωνσταντινούπολη και έμαθε τη μουσική τέχνη και έγινε τέλειος. Και επειδή ήταν αγχήνους και φρόνιμος, υπερεύει όλους τους ανθρώπους των μουσικών εκεί στο σχολείο του βασιλιά της Κωνσταντινούπολης. Γι' αυτό ο βασιλιάς, επειδή ο βασιλιάς εμάθαινε, δηλαδή ο βασιλεύς της Κωνσταντινούπολης ασχολιόταν με τα κάστρα, ασχολιόταν με το στρατό, ασχολιόταν με αυτό, ασχολιόταν με τόνα, ασχολιόταν με το άλλο. Μεταξύ αυτών ασχολιόταν και με τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια. Πήγαινε στο πανεπιστήμιο να δει. Για πήγαινε Μητσοτάκη σε ένα πανεπιστήμιο να δεις πώς είναι η αίθουσα μέσα. Αν θα μπεις μέσα. Αν θα μπεις μέσα. Γιατί για τόλμα να πεις ότι θα μπεις στα πανεπιστήμια, να δεις τι θα γίνει στους φοιτητές, το τι θα γίνει και τι φασαρία θα γίνει. Δεν μπορείτε να μπείτε μέσα όπως τα κάνατε. Εσείς τα κάνατε έτσι, τα αφήσατε. Νομίζετε να πάνε έτσι. Και πώς φτιάχνουμε ένα πανεπιστήμιο και αμέσως το λερώνουν. Γράφει τι πράγματα, θάματα. Τι είναι τα πανεπιστήμια. Και βλέπει ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς όχι μόνο ήξερε το πανεπιστήμιο, αλλά ήξερε και ποιοι είναι οι πρώτοι μαθητές. Η λεγόμενη, πώς λες εσύ, αριστεία. Όχι τεχνητή αριστεία που κάνετε εσείς. Όχι τέτοια αριστεία. Πραγματική αριστεία. Αληθινή, original, να την πω και στα αγγλικά που τα ξέρεις καλά. Μετά λέει από καιρό, βλέποντας οι άρχοντες ότι όλοι τον τιμούσαν για την αγάπη του βασιλιά και την έμουσον μελωδία, αυτός λοιπόν άρχισε να λυπάται ο άνθρωπος. Γιατί του λέγανε όλοι μπράβο, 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 μπράβο. Και λέει, θα ζημιωθώ από αυτή την πρόσκαιρη δόξα και θα χάσω την ουράνιο βασιλεία. Οπότε λοιπόν ο καημένος έψαχνε έναν καιρό επιτίδιο να αναχωρήσει από τον κόσμο, να γίνει αναχωρητής. Άρα η αριστεία του Θεού είναι η πτωχία, η εγκατάλειψη της δόξας, η πτωχία του ανθρώπου, όχι μόνο στα χρήματα, και το να διώξει από το νου του όλα τα μπράβο. Εκείνες τις ημέρες λοιπόν επισκέφθηκε τον βασιλέα της Κωνσταντινούπολης ο οικούμενος της Μεγίστης Λαύρας του Αγίου Όρους.
Ο δε Κουκουζέλης, ειδών την ευκοσμία του ηγουμένου, το ασκητικό του ήθος και την αγγελική αυτού πολιτεία ευλαβηθείς, εγκατέλειψε πάσα φαντασία βασιλική και ειδικά τα σαρκικά και μεταξωτά ημάτια εκδηθείς, ενεδίθη τρίχινα και ράβδον εργατικήν ισχύας λαβών απίθεν εις την λάβραν. Σας πω ένα αστείο τώρα εδώ πέρα. Μια μέρα είδα έναν καλό δεσπότη στον δρόμο, μ' αγαπάει ο δεσπότης. Αλλά του αρέσουν πάρα πολύ να φοράει χρυσοκέντητα τέτοια στόφες. Είχε μπει λοιπόν σε ένα στοφάδικο, εγώ ούτε μπαίνω μέσα σε αυτά, αλλά περνάω για διάφορες δουλειές στην Αθήνα στο κέντρο. Μερικές φορές, ίσως 3 με 4 φορές το χρόνο κάνω το ταξίδι στην Αθήνα. Λοιπόν, και ο δεσπότης πολύ με αγάπη και του λέω: δώσε μας μειότητα, πάρα πολύ. Ναι, εγώ όρασα μια ωραία στόφα, μου λέει, εκεί μου την ανοίγει να δω, αχ, δώσε μας μειότητα, θα σας κάνω μια συμβουλή. Μου λέει τι, αφού έχεις κάνει τέτοια στόφα απ' έξω, είναι κρίμα και τα ισορουχά σου να μην είναι από τη στόφα. Κάνε και ένα σόβρακο, κάνε και μια φανέλα από τα στόφα. Μου λέει, ξέρεις τι μου λένε, λέει. Λέω, τι σας λένε σε μας μειότητα. Λέει, λένε, μη μιλήσεις στο Πατρί Ευάγγελο, γιατί και να μιλήσεις στο Πατρί Ευάγγελο, εκεί που σε 2 λεπτά μπορεί να σε ξεφτυλίσει αυτός ο άνθρωπος. Δεσπότη μου, του λέω, καλέ, να είσαι υγιής και χαρούμενος και να τα χαρείς, να τα φοράς, διότι όπως ο Μέγας Βασίλειος τα φοράς για τη δόξα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Δεν πειράζει. Αν φοράς φτωχικά για τη δόξα του Χριστού, ευλογημένος θα είσαι. Αν φοράς τόσο πολυπίκυλα άμφια για τη δόξα του Χριστού, ευλογημένος θα είσαι. Ο Θεός κοιτάζει το σκοπό και όχι, γιατί αν φοράς απλά ρούχια για να λένε όλοι, κοίταξε τι γυφταρία είναι όπως είμαι εγώ έτσι είμαι. Εμένα μου αρέσει να μου λένε, α, κοίταξε πως φοράει ρούχα, δεν φοράει παπούτσα καλά, δεν φοράει εκείνα, μπράβο του και μπράβο του. Και σήμερα φορές αυτό τον ωραίο σταυρό το χρυσό, μου τον έκαναν δώρο, μου το στείλανε δώρο. Κάποιοι αδελφοί που τους βοηθάω, που έχουν αυτό και τα λοιπά, μου κάνανε αυτό το σταυρό δώρο. Και έχει και λείψα εδώ μέσα και τα λοιπά, και έχει ένα ωραίο λεφαντόδοτο εδώ πέρα σκαρισμένο τη μορφή του Χριστού, και λέω θα το φοράω αυτό έτσι να τους πεθαίνω, γιατί σου λέει όλη η γεφταρία φοράει και κάτι καλά. Έτσι. Δεν έχει σημασία τι φοράς. Σημασία έχει γιατί το φοράς. Για τη δόξα του Χριστού. Πάμε λοιπόν. Ενεδίθη λοιπόν τρίχινα, άμφια, ρόχα, και πήρε και ένα ραβδί και πήγε στη λάβρα, κρυφά. Και του είπε ο πορτιέρης εκεί που πήγε. Του λέει, τι ζητάς εδώ πέρα? Λέει, θέλω να γίνω μοναχός. Τι επιστήμη ξέρεις? Τον είδαν τον κακομοίρη. Παρόλα τα αυτά σου λέει κάτι ξέρει αυτός. Ο δε απεκρίνατο. Εγώ θέλω να γίνω μοναχός, ποθώ να γίνω μοναχός και να με κάνετε βοσκό στο μοναστήρι. Αυτός ο καθηγητής της μουσικής στο Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας στην Κωνσταντινούπολη είπε, βοσκό στο μοναστήρι θέλω να γίνω. Αυτά λοιπόν ο θυρωρός πήγε και τα είπε στον ηγούμενο και ο ηγούμενος χάρηκε, διότι δεν είχε κανένα να γίνει βοσκός. Οι καλόγεροι σου λέει, δεν πάμε εμείς να βόσκουμε τα μουλάρια και τα ζώα και τα τραγιά που είχαμε, τα κάτω. Μα κάνει το αυτό. Τα κάτουρα και τα οξέα που έχουν τα ζώα. Δεν ήθελαν οι καλόγεροι, είχαν πάει να καλογερέψουν, αλλά το σκατό του ζώου δεν το φέρανε. Και δοκιμάσαντες αυτόν ο λίγων καιρών, τον δοκιμάσανε λίγο καιρό. Δεν χρειαζόταν πολύ καιρό να δουν τον Άγιο. Τον καλογερεύσανε και τον έστειλαν στην έρημο να βόσκει τους τράγους. Και απήλθε με τα χαράς, και πόθου εις την ησυχίαν όπου ωραίγετο και έκαμνε την υπηρεσίαν ταύτην το να βόσκει, δηλαδή τους τράγους, αόκνος, προσευχόμενος αδιαλείπτος προς τον Κύριο. Αδιαλείπτος προς τον Κύριο. Ο βασιλιάς όμως, όταν είδε ότι έφυγε, εθνίδηκε, σου λέει, το καλύτερό μου, η καλύτερη μου φωνή, ο καλύτερός μου μαθητής, ο καλύτερός μου καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Μουσικής σηκώθηκε και έφυγε και άρχισε και απέστειλε ανθρώπους σε όλα τα κάστρα και τις ερήμους και τα μοναστήρια, πήγαν και στον Άθωνα και ερεύνησαν και εκεί και επιμελήθησαν και δυστυχώς δεν τον αναγνώριζαν, διότι επειδή φορούσε παλαιά ρούχα και διαιρογότα. Τι σημαίνει διαιρογότα? Διαιρογότα. Είχαν σχιστεί, διεράγησαν και ήταν τρύποι και φορούσαν τα πόδια του από μέσα. Καταλάβα, φωνάζουν τα μέλη. Και σου λέει, ποιος είναι αυτός? Τον περάσανε οι στρατιώτες. Δεν τον αναγνωρίσαν. Και τον περάσανε. Ο οποίος Άγιος μια φορά είχε πάει τα ζώα του σε ένα ακροτήριο. Νομίζω ότι πρέπει να είναι εκεί που είναι σήμερα ο Ιωσήφ. Ο πατήρ Ιωσήφ στη Βίγλα. Κάπου εκεί πέρα είχε πάει τα πρόβατα και τα έβοσκε. Και αφού κοίταξε δεξιά και αριστερά, γιατί μπορεί να κοιτάξει και από τη μια μεριά του Άθωνα και από την άλλη, και είδε ότι δεν υπήρχε άνθρωπος, δεν υπήρχε κανένας και είναι σαν έρημος εκεί πέρα,
εκάθισε, λέει, πάνω σε ένα βράχο και εκεί που έβοσκε τα τραγιά άρχισε και έψαλε ένα ύμνον στην υπεραγίων Θεοτόκον με τα πολύ και μεγάλη κατάνοιξη. Εκεί όμως παρακάτω σε ένα σπήλιο μέσα ήταν ένας ασκητής που ασκείται μέσα σε μια σπηλιά και ο ασκητής άκουσε αυτή τη σβανοδία και βγήκε έξω και κοιτάζει και τη βλέπει. Ότι σε αυτήν την παναρμόνιον και γλυκητά την ψαλμοδία εξερθών ο ασκητής του σπηλαίου βλέπει εξαίσιον θέαμα τους τράγους να μην τρώνε αλλά να είναι γύρω γύρω και να τον κοιτάνε και να ακούνε πως έψανε. Πάνω από 300 τραγιά, τράγους ήταν αρσενικά δηλαδή δεν ήταν θηλυκά, 300 τράγους είχε, μετά έχει απογορευτεί να υπάρχουν ζώα στο δενό του, 300 τράγοι ξέρετε, με αυτά τα εδώ που λέμε, που μας λένε εμάς οι χριστιανοί μας λένε παπατράγο, επειδή έχουν οι τράγοι εδώ ένα μουσι έτσι κτλ. Λοιπόν, να είναι καλά οι χριστιανοί που μας βρίζουν στον δρόμο. Πολύ ωραία. Όταν με βρίζουν στον δρόμο, χαίρομαι πάρα πολύ. Παλιά νευρίαζα, τους μούτζανα από μέσα μου, όταν τους εντελέστε, να τους καταριόμουν, να τους λέγα να μην μπορείτε να κοιμηθείτε με τις γυναίκες σας το βράδυ. Αλήθεια σας λέω, γιατί πιάναν τα γενετικά τους όργανα. Λοιπόν, αλλά τώρα εντάξει. Δηλαδή στα 100 φορές, στις 99 τους συγχωρώ. Τη μία την παθαίνει, να το ξέρεις. Λοιπόν, έτσι μας βρίζουν, μας λένε παπατράγους κτλ. Και δεν φταίω εγώ. Εγώ δεν πήρα 5.000 ευρώ. Τους το λέω. Μην με συγχωρείτε, μην βρίζετε εμένα. Να βρίζει, να, αυτή τη λιμουζίνα που περνάει, αυτό να βρίζει. Τι βρίζει εμένα. Εγώ ήμουν ένας παπαδάκος. Τι σου έκανα εγώ. Εγώ μόνο σου δίνω. Να βρει αυτό και πήγαινε εκεί να βρει αυτό. Να, αυτό το αυτοκίνητο που πέρασε τώρα που έχει ΙΚ, ΙΤΑΞ, ΙΤΑΜΠ, πήγαινε και αυτό και βρει το. Δεν βρίζει εμένα, βρίζει εμένα τον καημένο τον παπά. Αλλά αυτό είναι από μέσα. Δεν το βλέπει. Εγώ το βλέπω. Οι παπάδες τα υποφέρουν αυτά. Πες καλά στο Μητσοτάκη να μου δώσει μια αύξηση στους παπάδες. Εγώ δεν παίρνω μισθό στους παπάδες. Να δώσει μια αύξηση στους παπάδες 200 ευρώ το μήνα, ωραία θα ήταν. Όπως λένε ότι θα δώσουμε τώρα, άκουσα ότι θα δώσουμε χρήματα στους προϊσταμένους των ναών ως διευθυντές. Πώς παίρνω εγώ διευθυντής που είμαι στο υποκατάστημα στο οίκο μου και παίρνω επίδομα διευθυντού, έτσι όλοι σε όλες τις μητροπολίες, σε όλες τις εκκλησίες δεν θα δοθεί επίδομα. Θα φτιαχτεί καινούργιος νόμος και θα έχουν και το επίδομα. Σου λέει μην πάρουν δεσποτάδες μόνο, θα πάρουν οι προϊστάμενοι. Ναι, αλλά θα γίνει πάλι μάχη γιατί καλά θα πάρει προϊστάμενος, ο υφιστάμενος που σου κάνει τον προϊστάμενο, δεν και αυτός κάτι. Να τα κάνετε, να τα κάνετε, έτσι τα κάνετε. Μας ξεφτύλισε. Έχουμε ένα βιντεάκι από έναν άνθρωπο στο έχω στείλει που ήρθε στο ΙΚΑ και όταν το ρώτησα τι νομίζεις για αυτό το πράγμα που μας έκανε, απήντησε αυτά τα δύο που θα τα βάλουμε κάποια στιγμή στο τέλος να τα δει ο κόσμος όλα. Τι είπε αυτός ο άνθρωπος που είναι άνθρωπος εκκλησίας δεν ήταν πια. Λοιπόν, δεν πειράζει, αυτό θα πάει λίγο μακρύ σήμερα, αλλά αξίζει. Ήδη έχει περάσει ο χρόνος. Ασκητής δε, είπαμε το ασκητή, και οι τράγοι λέει εξεπλήττοντο και εστέκοντο. Και μόνο που δεν χειροκροτούσανε την αγγελική αυτή μελωδία. Και τότε ο καλόγερος που είναι και αυτός ρουφιάνος και δεν ήθελε να αφήσει τον άνθρωπο στην ησυχία, τον τσίπησε ο δαίμονας, σηκώνεται και πάει στον ηγούμενο και του λέει το και το, εδώ έχεις έναν τον οποίο όταν ψάχνει τον ακούν οι τράγοι. Ποιος είναι αυτός, λέει δεν ξέρω. Και τότε κατάλαβε ο ηγούμενος ότι αυτός είναι ο Ιωάννης Κουκουζέλης που τον έψαχνε ο αυτοκράτορας και τον πήγανε σηκωτό εκεί πέρα στον γέροντα και ο γέροντας του είπε, εγώ είμαι, του λέει παιδί μου, πες μου ποιος είσαι παιδί μου. Και λέει εγώ είμαι αμαρτωλός και ανάξιος δούλος της αγιοσύνης σου και σε παρακαλώ να με αφήσεις αυτό το διακόνημα να βόσκω τα πρόβατα, να βόσκω τους τράγους και προπαντός να μην το μάθεις ο βασιλιάς. Και του λέει ο προεστός, παιδί μου πήγαινε και συνέχιζε να βόσκει τα τραγιά. Πάει στο βασιλιά λοιπόν και του λέει βασιλιά θα μου χαρίσεις έναν άνθρωπο για την ψυχική του σωτηρία και αν ελείψε τη βασιλεία σου τον συγχωρέσεις. Του λέει ο βασιλιάς πες μου το όνομα. Όχι του λέει δεν σου λέω το όνομα, πρώτα θα μου δώσει εγγράφος ότι τον συγχωρείς και ύστερα θα σου πω το όνομα. Και του γράψε γράμμα του ηγουμένου ότι εντάξει στον χαρίζω αυτόν που ζητάς. Έτσι λοιπόν ο ηγούμενος είπε ότι ο Κουκουζέλης είναι αυτός και του τα είπε κατά λεπτός και ο μεν βασιλιάς πήρε μεγάλη χαρά ότι θα ψέλνει τον Χριστό αλλά απ' την άλλη στεναχωρέθηκε γιατί θα χάσει και αυτός να ακούει την αγγελική του φωνή. Και τότε αφού πήρε αυτό το χαρτί και του έκαμε τη χάρη τον ενέγραψε στη μονή γιατί δεν μπορούσε πλέον, ο αυτοκράτορας δεν μπορούσε να αρνηθεί και ο ηγούμενος γύρισε πάλι και τον έκαμε μοναχό τον Ιωάννη και τον ενόμασε Ιωάννη και τον άρχισε πλέον να ψάλει και να υμνολογεί αόκνος καθεκάστη. Και επειδή ήταν ησυχιαστικός και δεν μπορούσε να ζήσει μέσα στα μεγάλο μοναστήρι που είναι Λαύρα, το οποίο είχε τότε 400 με 500 μοναχούς,
επήρε ευλογία από τον Άγιο Ηγούμενο και του είπε να πας να χτίσεις ένα κελάκι των Αρχαγγέλων και εκεί να ησυχάσεις 6 μέρες της εβδομάδος να ασκήσει εκεί πέρα και τις Κυριακές όμως και τις άλλες εορτές να έρχεσαι στο Κυριακό, αυτό που πάτε σήμερα στη Λαύρα και βλέπετε οι άνθρωποι, και να ψάλεις με τα πόθου και κατανήξεως. Το δε Σάββατο του ακαθίστου ύμνου έψαλε επιμελώς τα ιδιόμελα και τον κανόνα της Θεοτόκου. Ξέρετε ποιο είναι? Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος. Αυτό το ωραίο κανόνα της και κατά συνήθεια και από τον κανόνα ξύπνησε λίγο και στο στασίδι του στο στασίδι, αφού σταματήσανε λίγο τον κανόνα και διαβάζανε, τον πήρε λίγο ύπνος και κάθισε και κοιμήθηκε λίγο και τότε φαίνεται σε αυτόν η κυρία Θεοτόκος και του λέει «Χαίρεις Ιωάννη τέκνο μου, ψάλε με», του λέει η Παναγία, «και δεν θα σε εγκαταλείψω παιδί μου, και επειδή με ψάνεις τόσο ωραία, πάρε και ένα χρυσού νόμισμα που δεν κάνει όλα τα χρήματα που σου έδωσε ο βασιλιάς, αυτό το νόμισμα που σου δίνω, πάρε αυτό το χρυσό νόμισμα». Και του έδωσε ένα νόμισμα. Η Παναγία ίδια. Ο Άγιος από αυτό ταράχτηκε, ξυπνάει και βλέπει στο χέρι το νόμισμα. Κρατούσε στο χέρι το νόμισμα. Και όθεν χαράς απείρου και δακρύων πληστής ευχαρίστη τη Θεομήτρα, εκείνο δε το νόμισμα έβαλαν στην εκκλησία, το οποίο ετέλει μεγάλα θαυμάσια, και όταν πάμε τώρα και το βλέπουμε αυτή την Παναγία την Κουκουζέλισσα και πάνω εδώ κρέμεται το νόμισμα αυτό, και στο δεξιόν χωρών ψάλων προθήμων και δοξολογών αόκνος τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Και τι έκανε? Από εκείνη την ημέρα δεν ξανακάθισε σε καρέκλα και με τον καιρό πριστήκαν τα ποδάρια του, σαπίσαν τα ποδάρια του και τρέχανε αίματα. Αλληπαντοδύναμος Δέσποινα τον ιάτρευσε ως τον Δαμασκηνό Ιωάννη. Ήδη η Παναγία πήγε και του είπε «Εντάξει, πολύ άντεξες με τα σαπισμένα πόδια. Στα ευλογώ τα πόδια σου», και όπως ένωσε το χέρι του Ιωάννη που το είπαμε την προηγούμενη φορά, έτσι τον θεράπευσε. «Έσυ νυν υγιής», να είσαι από τώρα λέει υγιής, και ευθύς έλαβε θεραπείαν παντέλειων και ευχαριστήσας τη Θεομήτωρα έμεινε άνοσος, δεν αρρώστηκε ποτέ μέχρι τέλους, με νηστεία και αγρυπνίας, και εξόχως βέβαια είχε πολύ ταπείνωση. Προείδε δε και την τελευταία αυτού και κάλεσε όλους τους αδερφούς και τους ζήτησε συγγνώμη αν τους έχει στεναχωρήσει και ευχαρίστησε που ήταν αδερφοί του και ήταν και αυτός αδερφός του. Τους παρήγγειλε να τον, πού θα τον μεταφιάσουν, το λάκκο του που θα τον φτιάξουν, και τον είχε φτιάξει και ο ίδιος και τους βοήθησε, και ούτως ανεπαύσε το εν Κυρίω ημών Ιησού Χριστό, η δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ευχή της Παναγίας να έχουμε. Σας είπα ότι ο γιος μου ο Πάρης είναι στην Ιεραποστολή και βοηθάει. Θα σας βάλουμε μερικά μερικά βιντεάκια τώρα, και σας παρακαλώ εσείς εκείνοι που είστε λεήμονες και τα λοιπά και ξέρετε, να βοηθήσετε ώστε μέχρι το 15 Αύγουστο να μπορέσουμε να φάνε περίπου 10.000 άνθρωποι θα φάνε. 10.000 άνθρωποι θα φάνε τις Παναγίες, με όσα μπορούν να φάνε 500 άνθρωποι στην Ελλάδα. Οι 10.000 άνθρωποι θα φάνε με αυτά που τρώνε 500 άνθρωποι στην Ελλάδα. Λοιπόν, είναι αμαρτία. Αδελφοί μου, βοηθήστε στην Ιεραποστολή, σε αυτούς τους λογαριασμούς, και επίσης και στη λογαριασμό του Αγίου Μαδασκάρης και στο Καμερούν, να βοηθήσετε και στο Καμερούν, περίπου θα φάνε τόσοι άνθρωποι την ημέρα της Παναγίας. Σας παρακαλώ, βοηθήστε όσο μπορείτε. Ξέρετε τι κάνετε, βλέπετε τους λογαριασμούς εκεί, στέλνετε ένα μικρό βοήθημα και 5 και 10 και 15 και 20 ευρώ. Όλα αυτά μπορούν να εξασφαλίσουν το φαγητό κάποιων ανθρώπων, τουλάχιστον για την ημέρα της Θεοτόκου. Όπως θα χαιρόμεθα εμείς, να χαίρονται και οι αδελφοί μας και να συντρώγουμε όλοι μαζί. Στο Χριστό αρμόζει η τιμή και η δόξα και η προσκύνηση τώρα και πάντα, και στην Παναγία αρμόζει η σχετική προσκύνηση, διότι έχει τα δευτερία της Τριάδος τώρα και πάντα και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.